Είσαι αυτό που ονειρευτικά μέχρι χθες τα πάντα ψευτικά. Είσαι αυτό που έψαχνα να βρω. Όλα γύρω μου μια γιορτή, φρικανό είμαι στο καφετή. Ζω μαζί σου ένα όνειρο. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, τι πιο όμορφο στον κόσμο αυτό. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, και αυτό με κάνει πιο δυνατό. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, τι πιο όμορφο στον κόσμο αυτό. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ. Χωρίσανε οι δρόμοι μας και μείναμε εμείς στα ίχνη μιας χαμένης διαδρομής. Γλυκές αναμνήσεις, το μυαλό ταξιδεύουν κι εσύ πάντα εκεί. Και όσο και να προσπαθώ να βρω τη στροφή, μια έξοδο χωρίς επιστροφή, πάντα μένω εδώ, κύκλους κάνω, γυρίζω κι εσύ πάντα εκεί. Κι όπου κι αν βρεθώ, πάντα εσένα ακολουθώ. Δεν μπορώ να αντισταθώ. Κι όπου και να πάω, σε σένα πάντοτε γυρνάω. Είσαι ό,τι αγαπάω. Αντίθετα στη λογική δεν βρίσκω φυγή, δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Μια κρυφή αιμονή σ' ό,τι θέλω και νιώθω εσύ πάντα εκεί. Κι όπου κι αν βρεθώ, πάντα εσένα ακολουθώ. Δεν μπορώ να αντισταθώ. Κι όπου και να πάω, σε σένα πάντοτε γυρνάω. Είσαι ό,τι αγαπάω. Λόγια σκληρά και μια αγάπη πεταμένη σε ένα κουτί που έχει ξεμείνει στο βυθό. Νιώθω το χθες, όμως ακόμα κάτι μένει. Σε θέλω εδώ κι όλο πάω να τρελαθώ. Τα όνειρά μου ένα δωμάτιο σκοτεινό και η μορφή σου δραπετεύει απ' το κενό. Κι εγώ εδώ, για πάντα εδώ, να σ' αγαπώ. Μια αγάπη σαν κι αυτή δεν μπορεί έτσι να χαθεί. Δεν τελειώνει ένας έρωτας πριν καν αρχίσει. Το ξέρω φταίξαμε κι οι δυο, για ένα απλό εγωισμό καταστρέψαμε όσα όνειρα είχαμε χτίσει. Δώσετε λίγο ρυθμό με τα χέρια, να ανέβουμε λίγο. Βιαστήκα πολύ και έδωσα πολλά. Ακόμα δεν είχα μάθει απ' τα παλιά. Κι έτσι είπα πως εγώ δεν θα φεθώ ξανά. Μάνα που αφήνομαι για ακόμα άλλη μια φορά.
Ό,τι αγαπάς να σε πληγώνει, έτσι είναι το παιχνίδι αυτό. Ό,τι δεν σκοτώνει να σε κάνει δυνατό. Ό,τι αγαπάς να σε πληγώνει, έτσι είναι φαίνεται γραφτό. Να επιβιώνεις, να λες πάλι σ' αγαπώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούσω μαζί σας το «Μ' αγαπάς, αγαπώ όλοι». Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, τι πιο όμορφο στον κόσμο αυτό. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, και αυτό με κάνει πιο δυνατό. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, τι πιο όμορφο στον κόσμο αυτό. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ. Ευχαριστώ πολύ. Σας ανέβασα πολύ, Έρε τι βγάζει Λέμεσος. Λοιπόν, Στέφανος Δημοσθένης, άλλος ένας Καλησπέρα. καλλιτέχνης που ενώνει την φωνή του και τη δύναμή του σήμερα στην προσπάθεια όλων μας. Καλώς όρισες. Καλώς όρισες. Καλώς ορθήκα. Θα αλλάξουμε μικρόφωνο. Εγώ το έχω μάθει. Λοιπόν, κάναμε καθόλου... Εντάξει, εσύ λες ότι μας ανέβασες. Εμείς κάναμε καθόλου τουλάχιστον την καρδιά σου να μιλήσει απόψε με όλα όσα παρακολούθησες από την αρχή. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι εδώ, κοντά σας, κοντά στους ανθρώπους που χρειάζονται στήριξη. Θέλω να πω ότι και αυτοί οι άνθρωποι είναι ισοδύναμοι και ίσοι με όλους μας. Ναι. Και το μόνο που έχω να πω ότι ελπίζω σήμερα να τους έδωσα μια χαρά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντως που Εγώ ήσουν ευχαριστώ. απόψε εδώ μαζί μας. Παρόλο που θα ήθελα να το πω ότι ήταν και σύντομο το χρονικό διάστημα, αλλά ανταποκρίθηκες αμέσως. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ. Πάντως, πάρα πολύ. εγώ, επειδή μου αρέσει έτσι να ξεσκονίζω λίγο βιογραφικά κλπ. Μου έκανε έτσι ιδιαίτερη εντύπωση. Πάλι που ένας- έκανες 60 λεπτά. όχι, ένας άνθρωπος έτσι από τον πρωταθλητισμό, το στίβο κλπ. Αφιερώνεται μετά και κάνει πρωταθλητισμό στη μουσική. Και αυτό είναι καταπληκτικό. Μπράβο σου. Και αυτό σημαίνει ότι όταν κανείς έχει όνειρα και θέλει κάτι, το επιτυχάνει. Είτε αυτό είναι αθλητισμός, είτε είναι μουσική, είτε είναι ό,τι άλλο. Νομίζω η ζωή είναι πρωταθλητισμός. Σωστό. Πρέπει να έχεις στόχους και να πιστεύεις στο όνειρο. Σωστό. Αυτό νομίζω ότι είναι Και το πιο ειδικά βασικό. σήμερα Μιας και είπες οι στόχους. άνθρωποι που γνωρίζουμε είναι πρωταθλητές στη ζωή. Γιατί βάζουν στόχους και όλα όσα εμείς κατά τη διάρκεια της καθημερινότητάς μας θεωρούμε δεδομένα, για αυτούς χρειάζονται μικρές ή μεγάλες προσπάθειες που πάντως τις επιτυχάνουν και καθημερινά δίνουν αυτό τον επιτυχή αγώνα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.